Πάλεν Ιησούς έλεγεν, ούτως έσεν η βασιλεία του Θεού, ως γίνεται ότι άνθρωπος βάλε σπόρον επί τες γης. Ο άνθρωπος καθέωται και αγείρεται νύχτα και ημέραν. Και ο σπόρος πεστάνει και αυξάνει, αλλά ούτως ο άνθρωπος ουσιονίε αὐτομάτη, γε υπογέ το σπόρον πεστάνει και αυξάνει, και τότε καρποφορέν. Και έτα ο θερισμός παραγίνεται, και καρπος hetοιμός εστιν, και ο Θεός αποστέλει το ντρέπανον. Το τέλος.